Oh yeah! Criminals beware. Teleport to Lost Sector Gotham Heights complete. The match begins in 30 seconds. Είναι ένα MOBA, δηλαδή λέει Battle Arena, όπως είναι το League of Legends. The match begins in 10 seconds. Το οποίο, για την ώρα υπάρχουν δύο χάρτες, αυτός είναι ο Match initiated. ο οποίος είναι βασικά σε χάρτη του League of Legends αντιστοιχεί στο Dominion. Και μετά υπάρχει ο The enemy has captured the gas station. Ghost Marina. We have captured the subway. The enemy has captured the townhouses. Είναι κάτι σαν το βασικό 5v5 We have captured the bridge. με ένα μικρό tweak. Είναι, ελπίστε δεν είναι πάλι το Ισραήλες, τους Λοίδες μάλλον, το Ιαλώνες. Είναι πιο τυπική, έχει κάποια και από το φτιάξει. Παίζω πρώτη φορά με τσέπη. Υπάρχουν δύο χάρτες. Enemy defeated. We have captured Wayne Tower. Λοιπόν, αυτός είναι το χάρτη, το πρώτο χάρτη του παιχνίδι. Το παιχνίδι είναι ακόμα σε closed beta. Αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να μπείτε, το παιχνίδι δεν είναι τελειωμένο. Λοιπόν, πάτε στο. Τι! You have been defeated. Στόχισα. Λοιπόν, το παιχνίδι δεν είναι τελειωμένο. Είναι σε closed beta έκδοση. Πρέπει να κάνετε αίτηση για να μπείτε και να δεχτούν, εντάξει αυτό εννοείται, και να δεχτούν την αίτηση, δηλαδή δεν μπαίνουν όλοι. Τι άλλο? We have captured the townhouses. Λοιπόν, αυτά είναι τα βασικά. Ally control point neutralized. Οι ήρωες της DC. The enemy has captured Wayne Tower. Poison Ivy, Joker. Επίσης άλλο ένα ωραίο είναι ότι ενώ υπάρχει ένας χαρακτήρας, έχουν διάφορες εκδοχές του. Π.χ. υπάρχει ο κανονικός ο Batman, που εντάξει, το ξέρουμε με τις ταινίες, κόμικ, από όλα αυτά. Υπάρχει ο Gaslight Batman, ο οποίος είναι από μια ιστορία και ουσιαστικά μια εκδοχή του Batman από το περίπου, δεν είμαι σίγουρος. Υπάρχει το Hyper Batman, το οποίο είναι και καλά το γινόταν από το Batman. Απλά δεν έχω το ο Gaslight όπως είπαμε την ιστορία και υποτίθεται ότι είναι από τον 19ο αιώνα. Αυτά. Γενικά δεν υπάρχει δηλαδή ένας ήρωας τέλος. Υπάρχει ένας ήρωας, αλλά έχει και κάποιες διαφορετικές εκδοχές. Ανάλογα με την ιστορία. Enemy defeated. Ally control point neutralized. Double kill. The enemy has captured the townhouses. Επίσης, άλλο ένα... Εμένα προσωπικά μου άρεσε αυτό. Είναι ότι... We have captured Wayne Tower. Δεν υπάρχουν μπότες σε αυτό το παιχνίδι. Όσοι παίζετε MOBA γενικά, σε όλα τα MOBA
υπάρχουν μπότες οι οποίες ουσιαστικά αυξάνουν το movement speed του χαρακτήρα σας. Στο Infinite Crisis, τουλάχιστον μέχρι στιγμής, δεν υπάρχουν μπότες. Είναι όσο speed έχει ο χαρακτήρας από μόνος του και μετά από διάφορα effects, π.χ. από τις απειλές της οδηγίας σας, από απειλές κάποιων άλλων χαρακτήρων. Έτσι ανεβαίνει Join me in the madness. An enemy was shut down. Εντάξει, φυσικά αυτά είναι. Κάτι που δεν μ' άρεσε έχει lag. Κάπου για τις αρκετές φορές δηλαδή αντιμετωπίζει lag και στα αντιμετωπίζεις lag. You have been defeated. Είχα πει με ένα φίλο μου να παίξω τις προάλλες. Το πρώτο και πήγε καλά. Πήγε πάρα πολύ καλά. Το δεύτερο κάναμε όλοι teleport. The enemy power core is at 75% health. The enemy has captured the townhouses. Κάτι άλλο, το οποίο δεν το έχουν πολλά MOBA. Π.χ. στο League of Legends έχεις 4 skill και κάθε φορά που παίρνεις ένα level σου δίνεται ένας πόντος και να βάζεις όποιο skill θες. Στο Infinite Crisis, ναι μεν, εντάξει, ισχύει το ίδιο, έχεις 4 skill, σου δίνεται ένας πόντος, το ένα τ' άλλο, αλλά μπορείς να αναβαθμίσεις και την passive σου. Δηλαδή δεν έχεις να διαλέξεις ανάμεσα σε 4, το οποίο το ένα είναι passive, αλλά και πάλι είναι αρκετά χρήσιμο. Δηλαδή είναι συγκεκριμένοι heroes, το οποίο δεν αξίζει να κάνεις τέλος πάντων για την βάση σου. Έχει ο Joker. Έχει ο Joker, έχει μια καλή πάση. Είναι ουσιαστικά κάποιος ήρωας από κάτω, κάποιος είναι αντίπαλος, κάποιος είναι φίλος, ό,τι δυνάμε για να ζημώσει την περάει. Enemy defeated. We have captured the subway. Άλλο στο εγώ. Κοιτάξτε. Βοήθαμε. You have been defeated. Τι βλαμμένη. Είναι δυνατό. Δεν θα κάνει και αυτό. Σκοτώστε τι κάποιον. Σκοτώστε τι. Το Sky, σκοτώστε τι. Μπράβο. Ally defeated. An ally is dominated. Τι άλλο. Ally control point neutralized. Πάρα πολύ ψυχή. The enemy has captured Wayne Tower. Δηλαδή εσείς στη We φάση. have captured the townhouses. Το MOBA γενικά και τα online games σας αρέσει. Επίσης αν σας αρέσουν τα comics και ήρωες και όλα αυτά πάλι θα σας αρέσει. Γενικά έχει πιάσει δύο πολύ ενδιαφέροντα subjects. Ally control point neutralized. You have defeated an enemy. The joke's on you. Joke's on you. We have fired the orbital cannon. Ναι, βλέπετε. Enemy Δίκως defeated. στίχους ξέρω εγώ. Splat Ally the bat. defeated. Ναι. The enemy has captured the townhouses. Ally Εγώ control σου τα point recommend. neutralized. Εγώ δεν ακολουθώ τα recommend συνήθως. An ally is unstoppable. Λοιπόν, το επόμενο item θα πάρω θα είναι... Double kill. Λοιπόν, θέλουμε για power damage. Look. Σε 10 τάξη, τι να το κάνω κοπέλα μου. Έχει άσχημα.
What fun! The enemy has captured the gas Επίσης, station. πολλά items έχουν ονόματα αντικειμένων μέσα από τα comic. Π.χ. We have captured the bridge. Cosmic Staff, Abelsu's Lantern, Eye of Ekara. Π.χ. ένα πάρα πολύ γνωστό που το δει είναι το Deathstroke's Blade, νομίζω είναι ένα σπαθί το Enemy οποίο είναι defeated. attack damage characters. Και λέγεται Deathstroke's Blade. We have captured Wayne Tower. Όσοι παίζετε Justice θα τον ξέρετε ακόμα και αν δεν είστε fan των comics. Enemy defeated. Υπάρχουν skins. Εντάξει. Ally control point neutralized. Άλλο. Enemy defeated. Πάνω κάτω αυτά είναι. Δεν το έχω δει. Captured the subway. Πάει το γράφει. Enemy defeated. This doesn't change a thing, Joker. Ναι, εδώ μεταξύ έχουν διάφορα interaction μεταξύ των χαρακτήρων. Πήγα να πεις εδώ. Έκανα assist σε ένα κλικ το οποίο του πήρε ο Batman. Και απλώς δεν πάω να με βοήθησες. Δεν είναι τώρα, δεν πάω να σας βοηθήσω. Enemy double kill. An ally was shut down. Καλά είναι να παίξουμε. Ally Όχι, defeated. καριά μου. Delightful. Enemy defeated. Άκουσα τα παιδιά, ελάτε. Pretty toy. Orbital cannon. Charge online. The enemy power core is at 50% health. You have been Α, εντάξει, να defeated. τη ομάδα μου. We have captured the townhouses. Ναι, γενικά δεν είναι και ο καλύτερος. Ally control Δεν point καφιέρα, δεν είμαι neutralized. καλός και τέτοια. Ποιος Θεού. The enemy has captured Wayne Tower. Λοιπόν, Enemy defeated. και πρώτη φορά παίζω με Joker. Συνήθως παίζω με Gaslight Batman, ο οποίος είναι ουσιαστικά AD Carry. Ή Shazam, ο οποίος είναι AP Carry. Ally control point Με Power neutralized. Damage. Λοιπόν, τι κάνεις. Ally Oh, control yeah, point yeah, yeah. neutralized. The enemy has captured the townhouses. Βρεθήκες. We have fired the orbital cannon. Oops. Sorry. I'll get you. Πάμε να πάρουμε και αυτά. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε, εδώ υπάρχει αυτό το πράγμα τέλος πάντων. We have Όπως captured the καταλαμβάνεις, bridge. από ένα σημείο An enemy μπορεί να is καταλάβεις relentless. ποιο θέλει. Βγάζει, Enemy defeated. να, έχεις τα Ally defeated. τα οποία είναι κάτι σε super Enemy was shut down. τα οποία έχουν περισσότερη We have ζωή, πιο captured Wayne δυνατά, Tower. καταλαμβάνουν πιο γρήγορα Ally τα defeated. points, τέλος πάντων, τα objective points. Enemy defeated. Back to base. We have captured the gas station. Α, επίσης κάτι άλλο πολύ ωραίο. Ally control point neutralized. Ούψ. Ωραία φίλε, κόβει λίγο αυτός. The enemy has captured the subway. Ω. Bye bye. Going. Back to base. Ally defeated. Κάτι άλλο. Ally control point neutralized. Κάθε ήρωας, βασικά υπάρχουν και ορισμένα spells, όπως είδατε π.χ. Έβαλα κάτω ένα trap. Λοιπόν, Double αυτά kill. ούτε κοστίζουν τίποτα. The enemy has captured the townhouses. Λοιπόν, τι παίζει όμως με αυτά. Κάθε ήρωας, βασικά σε κάθε ήρωα, αντιστοιχεί ένα summoner spell Can I introduce We them? have captured πιο the δυνατό. subway.
Π.χ. ο Flash έχει το super speed. Enemy Το έχουν defeated. και οι άλλοι χαρακτήρες, απλώς είναι μια λίγο πιο αδύναμη μορφή του. Yeah. Ο Joker έχει το Detonate. Και οι άλλοι το έχουν σε πιο αδύναμη Enemy μορφή του πάλι. defeated. Καταλαβαίνετε. Κάτι ωραίο είναι ότι ακόμα και αν δεν είσαι αυτός ο χαρακτήρας, We have captured the townhouse. μπορείς να αγοράσεις από το μαγαζί το συγκεκριμένο Hidden Power και να το χρησιμοποιήσεις όποιο χαρακτήρα θες. Enemy Και έτσι defeated. δημιουργείς ουσιαστικά unique Ally defeated. combinations. Γιατί Enemy μπορείς να έχεις double όχι δύο kill. Hidden Power, Stolen Power μάλλον. Stolen. Ally control point Use this for power. neutralized. Το οποίο ναι μεν είναι λίγο OP. The αλλά enemy πολλές has φορές captured the μετά όλοι bridge. έχουν. Ally defeated. The enemy power core is at Ότι είναι 25% logic, health. ξέρω. Orbital cannon. Charge online. Ναι, ο Batman Ally γενικά είναι control λίγο point OP neutralized. αυτή τη στιγμή. The enemy has captured the townhouses. Σωστά. Enemy defeated. Ακούς. Και έτσι καταλάβει την ούλτη σας. Γιατί περίμενα να μου ρίξει. Fail. Oh. A present for me? I shouldn't have. Enemy you have been defeated. Ai. It's over. Γεια. It's all over. We have captured the bridge. Ally control point neutralized. The enemy has captured Wayne Tower. Να σου πω αυτό. Two faces coin. Το κέρμα του Two Face. New day and some new dynamite. I love surprises. The enemy has captured the gas station. Φυσικά. Μας δίνει health, will... We have fired the orbital cannon. We have captured the townhouses. Και τα ρακωμένα δεν είναι πολύ καλά σε αυτό. Is it Δεν playtime είναι yet? και τόσο άκυρα. Enemy defeated. Ειδικά για νέους παίκτες νομίζω ότι βοηθάει πάρα Enemy πολύ. defeated. Και στο να προσαρμοστείτε και να πάει λίγο μια ιδέα με το τι παίζει ο Ally characters, control point neutralized. αλλά και πιο advanced players δηλαδή είναι χρήσιμο. Πραγματικά δηλαδή δεν είναι τόσο άκυρο. The enemy has captured the townhouses. Νικάμε συντριπτικά We have κιόλας. captured Wayne Tower. Πραγματικά όμως. Το 309 προς 85. Ally Και τα- defeated. Χαλιά. Enemy defeated. Λάντερ. We have captured the gas station. Delightful. Επίσης υπάρχουν αυτά εδώ. Έχει εδώ. Ally defeated. Αυτά τα οποία είναι τα stealth pads και είναι σαν τους θάμνους που αναπτύσσουν αυτά στα λόγια. Δεν χρειάζεται να πάρουμε όμως κάποιο. Εδώ υπάρχει και το Lantern. Enemy Πώς defeated. σας το πω έτσι! Ally control point neutralized. Πώς! Πραγματικά όμως! Ally defeated. Μπουμ! Ally defeated. The Έτσι! enemy has captured the subway. You Τουλάχιστον have το been σκότωσα. defeated. Εγώ τον σκότωσα. You have defeated an enemy. Μπουμ! You finally got the joke. Τι είναι αυτά, 200 will, λίγο power damage, λίγο αυτά είναι αυτά. Μπορούμε να πάρουμε το επόμενο. Ναι, μπορούμε. That was not funny. Yeah, Get you. Ally control point neutralized. Εν τω μεταξύ έχει πλάκα της εδώ πάνω όλοι έρωσε αποφασιστικά το The ένα το enemy άλλο. has captured the gas station. Και ο Τζόκερ είναι σε φάση Enemy defeated. βόλτα στον αγορό, ξέρω. Deactivate. Captured the subway. Γελάει κιόλας. Αρχίζουν και πέφτουν τα GG. Νικήσαμε. Είναι λίγο δύσκολο να μας το γυρίσουμε. Ally control point neutralized.
Βουτάμε! Πάτε! The enemy has captured Wayne Tower. We have captured the townhouses. Να σε τζοκ. Λοιπόν. 7, 6. Σώπασε. Allied control point neutralized. Είναι λίγο. The enemy has captured the bridge. Orbital cannon. Massive charge online. Enemy defeated. We have captured the gas station. Going. Victorious! Θα λίγο και το παιχνίδι εκτός από το gameplay. Ναι, όταν βγαίνετε σας μια χώρα να τους πληρώσετε, θα τις πληρώσω πέρα. Continue. Εδώ βλέπετε πόσο XP θέλετε, η δαπάνη σας, πόσα λεφτά θέλετε εδώ. Yeah, ναι. Υπάρχει το home που είμαστε τώρα. Το στο θα το πάω τελευταίο. Profile, είναι τους champions που έχετε. Να, έχω αγοράσει αυτούς εδώ. Joker, Gaslight, Batman και Shazam. Απλώς θα είναι free to play. Να. Τα settings. Exit Digital Val. Λοιπόν, και τώρα πάμε λίγο και στο store. Λοιπόν, εδώ η αρχική σελίδα μας δείχνει τους... Η Atomic Wonder Woman είναι πιο καινούργια χαρακτήρας που έχει βγει. Εδώ βλέπουμε τους on sale, featured champions, featured costumes. Αυτό δεν είναι και alles ωραίο, λίγο. Εδώ είναι τα stolen powers που σας είπα. Gaslight, Catwoman, X-Ray Vision, Cyborg Teleport. Κουλουπού. Πάμε λίγο champions. Λοιπόν, τους έχει χωρισμένους σε assassins, οι οποίοι είναι Atomic Wonder Woman, Gaslight, Catwoman, Flash και ο Nightmare Batman. Blasters, Green Lantern και Joker. Blasters είναι power damage, δηλαδή τα επικάρι. Bruisers, Batman, Doomsday και Shazam. Enforcers, Wonder Woman και Gaslight και Joker. Marksmen, οι οποίοι είναι τα endicάρι, Gaslight, Batman και Cyborg. Και μετά έχουμε Support, στα οποία είναι Zatanna και Poison Ivy. Λοιπόν, αυτό είναι το παιχνίδι. Αν σας άρεσε, ψάξτε, κάντε έτσι για να μπείτε. Παίρνει 2-3 εβδομάδες να σας απαντήσουν. Εκτός αν πάρετε έναν κωδικό, ο οποίος ουσιαστικά σας βάζει μπροστά στη λίστα για να σας δουν πιο νωρίς. Λοιπόν, αφήστε ένα like, κάνε ένα comment και τα λέμε την επόμενη φορά.